Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα παρουσιάζουμε την πρώτη πτήση με το DJI Neo 2. Έχω απάνω μια μπαταρία, είναι περίπου στο 70-65% κάπου εκεί, και αυτό γιατί έκανα τις αναβαθμίσεις firmware που χρειαζόντουσαν, οπότε έφαγε λίγο μπαταρία. Έχω μαζί μου άλλη μια μπαταρία στην τσέπη σε περίπτωση που χρειαστεί για να κάνουμε δοκιμές. Η μέρα είναι λίγο δύσκολη, για την κάμερα εννοώ, γιατί έχει συννεφιά, δεν είναι full φωτισμός και τα λοιπά, οπότε έχει λίγο σύννεφα, λίγο ήλιο, και να δούμε τι κάνει αυτή η κάμερα, αν είναι καλύτερη από το Neo. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ το dronehouse.gr για την ευγενική χορηγία του drone, του DJI Neo 2 στο κανάλι, για να το δείξουμε, να το παρουσιάσουμε. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα dronehouse.gr για να δείτε ό,τι τελευταίο υπάρχει, είναι όλα σε stock και μπορείτε να τα προμηθευτείτε άμεσα. Φυσικά υπάρχουν και όλες οι εκδόσεις του Neo 2, μπορείτε να τις βρείτε έτοιμο παράδοτες. Η έκδοση του Neo 2 με μία μπαταρία, η απλή ας πούμε έκδοση, είναι στα 245. Η έκδοση Neo 2 Fly More Combo, drone only, εδώ πέρα έχουμε 3 μπαταρίες φορτιστή χωρίς χειριστήριο, 339. Η έκδοση Neo 2 Fly More Combo είναι αυτή που παρουσιάζουμε στο κανάλι και έχει 409. Έχει 3 μπαταρίες φορτιστή, χειριστήριο και το transceiver από πίσω, οι δύο κεραιούλες. Και τέλος η έκδοση Neo 2 Motion Fly More Combo, η οποία έχει 3 μπαταρίες φορτιστή και έχει και γυαλιά για να πετάμε FPV. Βασικά είναι το FPV Starting Pack η συγκεκριμένη έκδοση. Θα σας βάλω link από κάτω στην περιγραφή, ούτως ώστε να μην δυσκολευτείτε καθόλου να κλικάρετε και να πάτε να κάνετε τις αγορές σας. Και φυσικά μπορείτε να επικοινωνήσετε στο τηλέφωνο 210 57 16 080 ή να επισκεφτείτε το κατάστημα Παρασκευοπούλου 44 και να κάνετε τις αγορές σας. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι πετάω με DJI RC2. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία με το Neo 3, δεν αλλάζει κάτι, απλά πετάω με RC2 λόγω ευκολίας και μόνο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το DJI Neo 2. Ενεργοποιείται κλασικά όπως όλα τα DJI drone, πατάμε και ξαναπατάμε και κρατάμε και ενεργοποιείται, και τώρα θα δείτε ότι συνδέεται με το DJI RC2, το βλέπετε, το βρήκε, και πατάμε Go Fly για να μπούμε μέσα. Πολύ ωραία. Είμαστε πάνω, όπως βλέπετε, σε αυτό το τσιμέντινο τιχαλάκι εδώ, γιατί το drone είναι πάρα πολύ μικρό, δεν χρειάζεται να σκύβουμε. Έχουμε μπει μέσα στο live view να δούμε τι έχει. Βλέπω έχει tracking αριστερά, το οποίο δεν θα το ενεργοποιήσει γιατί δεν είμαστε στον αέρα, σωστά. Έχει απογείωση, όλα τα υπόλοιπα. Τι έχει η κάμερα? Α, κοίτα να δεις, ωραίο. Δεν γυρνάει η κάμερα, δεν γυρνάει το gimbal, αλλά κατευθείαν σου καδράρει με ένα κουμπάκι, σου καδράρει για κάθετο orientation. Παίζει να το βάλουν και στα άλλα π.χ. R3S που δεν έχουν gimbal που γυρνάει όπως το Mini 5 Pro ή το Mavic 4 Pro. Πάμε να γυρίσουμε πίσω, να δούμε εδώ τι έχει. Βίντεο, φώτο, quickshots, απλά πράγματα, και το έχω γυρίσει σε προρυθμίσεις για να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερη εικόνα. ISO 100 καρφωμένο βέβαια, γιατί είναι πρωί. Παρ' όλα αυτά ένα φιλτράκι θα το ήθελε για να ρίξουμε λίγο το shutter speed. Δεν έχουμε, και αυτές είναι οι υπόλοιπες ρυθμίσεις, όπως βλέπετε, και color profile. Δεν έχει κάτι άλλο εκτός από normal. Είναι ένα απλό drone και το γνωρίζουμε αυτό, αλλά θέλουμε να δούμε πόσο καλύτερο είναι και τι μάθανε από τα λάθη εντός εισαγωγικών του Neo και τι διορθώσανε στο Neo 2. Πάμε να απογειωθούμε, έχουμε 60% μπαταρία, νομίζω ότι είναι ok. Πάμε να απογειωθούμε, να δούμε και πώς ακούγεται το drone, γιατί το Neo ακουγόταν πολύ ενοχλητικά, παιδιά. Είχε αυτό το τσίριγμα της μύγας που ήταν πάρα πολύ ενοχλητικό. Απογειωνόμαστε. Είμαστε στον αέρα, το φέρνω λίγο παρακάτω για να σας, περισσότερο για να ακούσετε πώς ακούγεται. Νομίζω ότι ακούγεται καλύτερα από το Neo. Ακούγεται έτσι λιγάκι πιο σωστά, θα έλεγα, δεν ξέρω. Αισθητήρες αποφυγής εμποδίων είναι ενεργοποιημένοι, και πάμε να δοκιμάσουμε λίγο εδώ πέρα στο δέντρο, και όπως βλέπετε σταματάει και η εικόνα μας εμφανίζει κόκκινο. Ερχόμαστε πίσω και πάμε λίγο να κάνουμε την πτήση μας. Παιδιά, νομίζω ότι ακούγεται καλά. Νομίζω ότι ακούγεται καλά. Εσείς τι λέτε? Για γράψτε μου κάτω από τα σχόλια, ακούγεται καλύτερα από τον Neo? Εγώ νομίζω ότι ακούγεται καλύτερα. Πάμε λοιπόν να κάτσουμε κάτω
και να κάνουμε την πρώτη μας πτήση. Είμαι στο κλασικό παρκάκι. Θα προχωρήσουμε λίγο εδώ μέσα στο παρκάκι, θα πάρω λίγο ύψος, να δούμε τι κάνουμε. Βασικά θα βάλω να γράφει και βίντεο. Από άποψη σταθερότητας το βλέπω ότι είναι καλύτερο από τον Nio, να σας πω την αλήθεια. Και ερχόμαστε πίσω. Παιδιά, νομίζω ότι πάει καλά. Πάρω λίγο ύψος γιατί δεν είμαι FPV, είμαι με το απλό controller, οπότε πρέπει να προσέχουμε λίγο. Κάτσε ένας άνθρωπος εκεί να φύγουμε, δεν τρομάξει. Και βλέπω ότι δεν έχει, εντωμεταξύ να πω και κάτι άλλο που το παρατήρησα τώρα. Μεγάλο πρόβλημα του Nio, το θυμάστε όσοι έχετε και το ξέρετε μάλλον όσοι έχετε, είναι το GPS. Όπως βλέπετε αυτό πλέον έχει διορθωθεί, έχουμε 35 δορυφόρους, έχει αυξομοιώσεις που δεν έχουν τα άλλα drone. Αυτό νομίζω ότι έχει να κάνει με το μέγεθος της κεραιούλας που έχει απάνω το Nio, επειδή είναι μικρό, είναι μικρή και η κεραιούλα, οπότε είναι πιο εύκολο στις αυξομοιώσεις, αλλά 36 με 38 δορυφόρους νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλά και τώρα το είδα και 39, δηλαδή είναι πολύ καλά τα πράγματα. Να πάμε λίγο παραέξω να δούμε τι κάνουμε. Το φως είναι πολύ δύσκολο, οπότε για να πατήσουμε λίγο. Εντάξει, οκ. Οκ. Ψώμετρο, εντάξει. 7,7. Το βλέπεις ότι πάει αργά πάντως. Οκ. Εντάξει, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό, είμαι και στα 46 μέτρα τώρα. Μικρό drone, έτσι. Αλλά και βλέπω και η μπαταρία μου είναι στο 33. Μάλλον, ναι. Μάλλον θα γυρίσω για να μην έχουμε κανένα θέμα. Όπως βλέπετε, μάλλον θα χρειαστεί να βάλω. Έφυγα, πόσο έφυγα ρε παιδιά, έξω 250 μέτρα και με 30% μου έβγαλε ότι η μπαταρία είναι λίγη για να επιστρέψει και να κάνει return to home. Τέλος πάντων, γυρνάμε 45 μέτρα, το πήγα και εγώ αρκετά ψηλά για πρώτη πτήση. Παρ' όλα αυτά όμως θα κάτσω εδώ, μιας και ήρθαμε πιο κοντά, ή μάλλον όχι ρε παιδιά, 28% επειδή είναι καινούριες οι μπαταρίες. Ας έρθουμε κάτω, να αλλάξω την μπαταριούλα, να βάλουμε μια καινούρια, να έχουμε ήσυχο το κεφάλι μας. Και από ό,τι βλέπω εγώ παιδιά, το drone είναι καλό, έχουν φτιάξει τα προβλήματα που υπήρχαν, αλλά όπως και να το κάνουμε παιδιά, είναι ένα μικρό drone και πετάει καλύτερα χαμηλά. Πάμε να κάνουμε την προσγείωσή μας για να αλλάξουμε την μπαταρία. Και με γεμάτη μπαταρία, την οποία την έχω στην τσέπη μου την μπαταρία, με γεμάτη μπαταρία θα απογειωθούμε άλλη μία για να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα λιγάκι ίσως καλύτερο βίντεο, δεν ξέρω, να δοκιμάσουμε και κανένα mode και να βγάλουμε και κάμια φωτογραφία για να μπορέσουμε να δούμε την ποιότητα της κάμερας. Από άποψη πτυτικής ικανότητας, για αυτό που είναι αρκετά καλό και το νιώθω, να σας πω την αλήθεια, πιο σίγουρα από τον Nio. Πάμε να αλλάξουμε την μπαταρία. Ωραία, άλλαξα μπαταρία. Μπορείτε να δείτε και από πάνω ότι είναι οι δύο. Τις έχω μαρκάρει. 1, 2, 3. Να το κάνετε και εσείς αυτό, παιδιά. Βολεύει πάρα πολύ για να τις λειτουργείτε τις μπαταρίες κυκλικά. Μην κατά λάθος χρησιμοποιείτε μόνο μία ή δύο. Να χρησιμοποιείτε κυκλικά. 1, 2, 3 φόρτιση, 1, 2, 3 φόρτιση. Για να έχουν όλες οι μπαταρίες τους ίδιους κύκλους. Πάμε να απογειωθούμε. Το Nio 2 στον αέρα και θα φύγω λίγο πιο γρήγορα για την πτήση μας. Έχει δορυφόρους, έχουμε δορυφόρους, θα φύγω λίγο πιο γρήγορα για την πτήση μας. Το ότι κάνει θόρυβο, κάνει θόρυβο, δεν το συζητάμε και ακούγεται, αλλά αυτή τη φορά θα το πάω στο στάνταρ υψόμετρο που πετάω, που είναι γύρω στα 40 μέτρα εδώ στην περιοχή. Φαίνεται πιο χαμηλά βέβαια, είναι μάλλον ο φακός,
που μας κάνει να φαίνεται ότι είναι πιο χαμηλά, και 8 μέτρα το δευτερόλεπτο. Σε αυτό το σημείο θα σταματήσω, θα το βάλω sports mode να δούμε πώς θα πάει. 8 πήγαινε με το κανονικό, 10 στο sport mode. Οκ, βλέπω κάτι κουνήματα. Γενικώς όμως δεν είναι και άσχημα, να σου πω την αλήθεια. Δεν είναι και άσχημα. Για να σταματήσω μία εδώ ρε παιδιά, το βάλω και στο normal και να πάρουμε και μία φωτογραφία. Γυρίσουμε. Παναγία, πολύ κίτρινίλα μας έβγαλε, δεν είναι έτσι. ISO 400 όχι, βλέπω να κινείται λίγο. ISO 100 και auto. Για να δούμε, θα βάλω τα δείγματα φυσικά να δούμε τις φωτογραφίες. Φαίνεται ο φακός να είναι βρυγόνιος και αυτό θα βοηθάει πάρα πολύ σε FPV χρήση. Και να δούμε τι άλλα mode έχει. Έχει και quick shots, έχει και βίντεο. Πανόραμα έχει? Δεν έχει πανόραμα. Ωραία. Πάμε να το γυρίσω σε βίντεο. Κάνει crop εδώ πέρα, είμαι σίγουρος ότι κάνει crop. Έλα. Το βάλουμε λίγο στο sport mode να έρθουμε σήμερα. Κάνει crop γιατί βάζει και ηλεκτρονικό stabilization. Ερχόμαστε πίσω. Γενικώς όμως πολύ καλύτερα. Γενικώς πολύ καλύτερα παιδιά. 11 μέτρα το δευτερόλεπτο σε sport mode. Δεν είναι άσχημα. Δεν είναι καθόλου άσχημα. Να γυρίσουμε την κάμερα κάτω. Γενικώς έχει πολύ καλύτερη συμπεριφορά. Από το Neo. Και βλέπω και την κάμερα. Πού είμαστε? Είμαστε εκεί. Δεν ξέρω. Να δω συμπεριφορά θέλω λίγο στον αέρα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι πολύ σταθερό. Γέρνει λίγο εντάξει γιατί έχει ένα μικρό αεράκι, αλλά είναι πάρα πολύ σταθερό. Το έχουν βελτιώσει παιδιά, εντάξει, το έχουν βελτιώσει. Μην είμαστε και υπερβολικοί. Το έχουν βελτιώσει πάρα πολύ. Σιγά μη μου έρθει στη μούρη, γιατί το έχω και στο sport mode. Υπάρχει μεγάλη βελτίωση. Έτσι όπως είμαστε, θα βάλω focus track, θα με βρει και θα πάω και θα κάνω, τι να κάνω? Όχι, δεν θα κάνω focus track βασικά. Ή να κάνουμε ένα γρήγορο ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Όχι, θα το αφήσουμε το focus track για βίντεο δικό του και θα κάνω ένα quick shot, το οποίο όπως βλέπετε θα κάνω ένα drone να δούμε πώς ανταποκρίνεται. Και εδώ είναι στο auto. Δεν μου αρέσουν οι ρυθμίσεις του auto παιδιά, και να ξέρετε ότι όσο η κάμερα είναι χαμηλότερης ας πούμε ευκρίνειας, ποιότητας, όπως θέλετε πες το, κάτσε να βάλουμε ένα auto να δούμε πόσο θα μας το πάει. Εγώ θα το βάλω 4900. Όσο είναι χαμηλότερης ποιότητας η κάμερα, τόσο χρειαζόμαστε, βάλτε το 30 μέτρα γιατί έχει κοράκια εδώ, τόσο χρειαζόμαστε περισσότερο να πειράζουμε τις ρυθμίσεις. Ξεκινάει το drone πάρα πολύ καλά. Όχι παιδιά, η βελτίωση είναι τεράστια. Είναι τεράστια η βελτίωση, δεν το συζητάω. Έρχεται πίσω. Έκανε εκεί πέρα ένα περίεργο ελιγμό, αλλά είναι πίσω στην θέση του. Οπότε έρχομαι, νομίζω για πρώτη πτήση καλά ήτανε. Δεν είναι και για παραπάνω ρε παιδιά, τώρα εντάξει ένα μικρό drone είναι. Θα κάνουμε και τις δοκιμές μας με κάνα range test και σίγουρα με FPV, να δούμε τι κάνει στο FPV. Πάμε να προσγειωθούμε. Να δούμε τι κάνει λοιπόν, όπως είπα και στο FPV. Νομίζω εκεί πέρα θα δούμε διάφορα πραγματάκια, γιατί είναι μικρό και αυτό το έκανα και στο Neo βασικά.
μπορείς να πετάξεις και να προπονηθείς ακόμα και μέσα στο σπίτι, δηλαδή κάτω από τα έπιπλα, από τις καρέκλες και τέτοια, επειδή είναι μικρό. Οπότε προπονείσαι με αυτό και μετά βγαίνεις έξω και κάνεις μαγικά με το Avata 2. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!